Είσαι έτοιμο να τσιμπηθείς και να τρυπηθείς? Α, πανέτοιμος. Έχεις τίποτα ιδέα τι θα μπορούσαμε να κάνουμε? Κοίτα, κάτι έχω στο μυαλό μου. Για πέρασε. Όχι, παρακαλώ. Η ηλικία πρέπει να είναι ομορφιά. Ναι, ακριβώς. Πω, παιδιά, λες και είχαμε έρθει στο Camden Town. Τρομερά είναι. Αρχηγέ μου, θα σε... Τι γίνεσαι, καλά? Άργησε, Μα έχουμε τον Superstar εδώ. Σε περιμέναμε, τι να κάνουμε. Το καλό πράγμα αργεί να γίνει. Γεια, Ξέρεις γιατί αργήσαμε? Μόνο και μόνο γιατί θέλαμε να έχεις σκεφτεί πολύ καλά τι θα κάνεις αυτό το παλικάρι. Εννοείται, τον έχω κιόλα. Έτσι, μπράβο. Εγώ θα έλεγα να πάμε μέσα να εγκληματιστούμε καλύτερα. Για πάμε μέσα. Βεβαίως, ακούω τα μοντέρια, έτσι. Ακούω τα μοντέρια, έχουν πάρει φωτιά. Για περάστε, παρακαλώ. Λατρεύω αυτό το θόρυβο, λατρεύω. Δεν πήρα φωτιά τα μηχανάκια. Σε έφερα λίγο να εγκληματιστεί. Πού να φανταστούν οι έρμοι ηθαγενείς και οι φυλές αυτές οι πανάρχες ότι το τατού μια μέρα θα είναι τόσο πολύ μόδα και θα ταιριάζει πάνω απ' όλα τόσο ωραία στο μπράτσο του αγαπημένου μας Μάνου. Υπάρχουν διάφορες γραμμάτες ελληνικά. Θα σου πήγαινε κάτι καλλιγραφικό έτσι. Γυρίσματα και. Είσαι αγχωμένος θα έλεγα, Καθόλου. Θα το δούμε αυτό, αρχηγέ μου. Θα το δούμε σύντομα. Γεια σου. Α, ευχαριστώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Για κατεβάσε το χέρι να το δούμε. Αρκετά με σημάδεψε αυτή η εκπομπή. Φιλαράκι μου, ναι, πήγαινε στο καθρέφτη αν θέλεις. Ναι, αλλά Και δες το απέναντι. Από εδώ που είσαι όπως είσαι γύρισε να δεις. Τυλίχτε το μου, σας παρακαλώ. Μισό λεπτό. Θα το πάρω πακέτο.